Έχουμε στην άλλη την άκρη τηλεφωνικής γραμμής τον κύριο Δόνη. Συγχαρητήρια. Καλημέρα. Καλημέρα, σας ευχαριστώ πολύ. Πώς νιώθει ένας προπονητής που για πρώτη φορά στην καριέρα του κάνει double? Εντάξει, νομίζω ότι θα ήταν πολύ δύσκολο να πετύχω κάτι τέτοιο στην Ελλάδα, από την ότι θεωρώ ότι θα πρέπει να είσαι προπονητής ή στον Ολυμπιακό ή στον Παναθηναϊκό. Στον ΠΑΟΚ, όχι. Εγώ το λέω από την άποψη ιστορικά πιο πολύ, ότι είναι οι δύο ομάδες που έχουν τα περισσότερα πρωταθλήματα στην Ελλάδα. Αλλά από την άλλη, η ομάδα μου, δεν ξέρω ακριβώς πόσα χρόνια, αλλά πάρα πολλά χρόνια είχε να κάνει back-to-back, που το λένε στην Κύπρο, ας πούμε, με τη λογική ότι να πάρει δεύτερο συνεχόμενο πρωτάθλημα. Ναι. Και αυτό ήταν και κάτι το οποίο το ήθελε πάρα πολύ ο κόσμος και ήταν και ένα, θα έλεγα, και ένα ερωτηματικό, γιατί δεν μπορούσε να το πετύχει η ομάδα. Ναι. Και σε μια πολύ δύσκολη χρονιά που, να σας πω την αλήθεια, ούτε εγώ ίδιος το περίμενα, γιατί θεωρούσα ότι έτσι όπως έβλεπα και τις ομάδες και έτσι όπως ήταν και η ομάδα μας, ο βασικός και ο πρώτος στόχος ήταν να καταφέρουμε να βγούμε τουλάχιστον στο Champions League και να κυνηγήσουμε το κύπελο. Ναι. Αλλά και η τρελή πορεία που κάναμε και κάποια αποτελέσματα στο τέλος που μας ευνόησαν μας οδήγησαν στο να κατακτήσουμε, θεωρούμε, την αξία μας αυτό το πρωτάθλημα. Γιώργο, όταν πήγες στον Άτομο, ανέλαβες στον Αποέλ, μήνα και πόσο, ποιος μήνας ήταν και πόσους βαθμούς ήταν πίσω από Αποέλ από την κορυφή? Ήταν τον Οκτώβριο, είχαμε φτάσει περίπου κάποια στιγμή, από ό,τι θυμάμαι, εμείς ήμασταν στο μείον 8. Μείον 8. Και στο μείον 8 αρχίσαμε μετά τον Δεκέμβριο και κάναμε μια πάρα πολύ καλή πορεία που είχαμε σε πρωτάθλημα και κύπελλο σχεδόν 30 παιχνίδια ήττη. Ναι. Αλλά το σημαντικό ήταν ότι βελτιωνόταν η ομάδα και έδειχνε η ομάδα χαρακτήρα ότι μπορεί πλέον να το διεκδικήσει. Εφτάσαμε κάποια στιγμή στην κορυφή. Δυστυχώς αντέξαμε μόνο 3 μέρες γιατί είχαμε συνεχόμενα μετά 2 άσχημα αποτελέσματα. Αλλά τουλάχιστον με αυτή την πορεία σκεφτόμασταν ότι θέλουμε να φτάσουμε τελευταία αγωνιστική να το διεκδικούμε. Το διεκδικήσαμε αυτόν τον τίτλο, γίνανε και αυτά τα πράγματα που γίνανε στο παιχνίδι που διακόπηκε και φτάσαμε να παιχθεί αυτό το μάτι κλεισμένων των θυρών το Σάββατο. Και με δύσκολες καιρικές συνθήκες και σε κακό αγωνιστικό χώρο. Θεωρώ ότι όποια ομάδα πετύχαινε τον γκολ θα ήταν και η κίτρια του παιχνιδιού. Πάντως νομίζω ότι η δυσκολία στο να παίξει ένα τέτοιο παιχνίδι το οποίο έχει διακοπεί, στο οποίο έχουν γίνει όλα αυτά και να ξαναμπεί στο γήπεδο να παίξει, είναι περισσότερο η ψυχολογική προετοιμασία του μάτς και όχι τόσο το αγωνιστικό. Κάνω λάθος? 100% είναι σωστό αυτό που λέτε, γιατί και θεωρώ ότι εμείς είχαμε και το μεγαλύτερο μειονέκτημα σε σχέση με την ΑΕΛ, γιατί είναι πολύ διαφορετικό να λες ένα γεγονός από το να το έχει ζήσει. Και η κατάσταση στο παιχνίδι αυτό που διακόπηκε ήταν πάρα πολύ δύσκολη και τα παιδιά όλα επηρεάστηκαν πάρα πολύ, γιατί σκεφτείτε ότι σε αυτό το παιχνίδι, παρότι κάθε πλευρά μπορεί να λέει ό,τι θέλει, ξέρετε, γιατί πολλές φορές όταν θα πας σε μια δικαστική θα πρέπει ο καθένας να δικαιολογήσει και κάποιος καταστάσεις. Εμείς που το ζήσαμε όμως, σκεφτείτε ότι πρώτα από μια κροτίδα τραυματίστηκαν δύο άνθρωποι του συντρομητικού καναλιού και ένας έκανε 7 ράματα και πήγε στο νοσοκομείο. Και η κροτίδα, η δεύτερη, έσπασε το plexiglass και ξαφνικά βλέπουμε τον ποδοσφαιριστή μας με αίματα σε μια λίμνη αίματος να έχει πέσει κάτω στο έδαφος και με σπασμούς. Και καταλαβαίνετε ότι πόσο επηρέασε όλη η κατάσταση αυτή. Και ενώ όλοι περιμέναμε ότι θα είναι και η απόφαση διαφορετική, υπέρμαχη. Ακριβώς. Αυτό ακόμα είναι ένα ακόμα στοιχείο το οποίο δυσκολεύει το να παίξει ένα τέτοιο παιχνίδι. Όταν έχεις πιστέψει ότι το μάτς αυτό σου ανήκει γιατί έγιναν αυτά που έγιναν και ξαφνικά σου λένε μπες στο γήπεδο για να ξαναπαίξεις και εσύ κερδίζεις, εκεί είναι η μεγάλη δυσκολία, έχω την αίσθηση. Δεν νομίζω ότι το θέμα, η ομάδα μας δεν φοβόταν ποτέ το να παίξει αυτό το παιχνίδι στο γήπεδο. Γιατί απλώς σε όλη αυτή η κατάσταση, ειδικά αυτό το γεγονός, επηρέασε πάρα πολύ τους ποδοσφαιριστές μας. Που υπήρξαν και κάποιες φωνές, ας πούμε, όπως η δήλωση που έκανε ο Μαντούκα, αλλά και άλλα παιδιά, που σκεφτόντουσαν να φύγουν, ας πούμε, από την Κύπρο ή να μην παίξουν το τελευταίο παιχνίδι. Και ξέρετε, σε αυτό έγινε πολύ μεγάλη προσπάθεια από όλους μας γύρω από την ομάδα. Τουλάχιστον από τη στιγμή που ξέραμε ότι η απόφαση είναι να επαναληφθεί το παιχνίδι τελικά, να πάμε όσο καλύτερα γίνεται σε αυτό το μάτι.
Εντάξει, ο Αποέλ απέδειξε στα play-off ότι η Πανάξια πήρε το πρωτάθλημα γιατί κέρδισε την ΑΕΛ, την άμεση διεκδικήτρια, δηλαδή την διεκδικήτρια του τίτλου, δύο φορές. Και στο γήπεδο σας 3-0 και σε αυτό το μάτς που κατεβήκατε το Σάββατο για ένα αποτέλεσμα, μόνο με νίκη παίρνατε τίτλο, ενώ η ΑΕΛ είχε και την πολυτέλεια της ισοπαλίας, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν είναι ότι σίγουρα τα πρωταθλήματα μπορεί να κρίνονται από μια συνολική διάρκεια και συνολική διάρκεια και εμείς είχαμε μια πολύ καλή διάρκεια μετά τον Νοέμβριο. Από την άλλη, αυτό μπορώ να πω είναι από τον Οκτώβριο και μετά ότι η ΑΕΛ και στα παιχνίδια του κυπέλου, γιατί την αποκλείσαμε και στο κύπελο, δεν κατάφερε να μας κερδίσει ούτε μια φορά. Ναι. Μπράβο, ήταν και το κύπελο. Ναι. Επειδή πολλοί λένε εντάξει μωρέ, κυπριακό πρωτάθλημα δεν είναι τόσο δύσκολο το να πάρει κάποιος πρωτάθλημα εκεί στην Κύπρο, στο νησί, η άποψή σου Γιώργο που το έζησες, που το ζήσει μάλλον από τον περασμένο Οκτώβριο το πρωτάθλημά τους? Νομίζω ότι εκεί μπορεί να την πατήσουν τις περισσότερες φορές και οι προπονητές, γιατί αν δεν είναι εύκολο να έχεις εικόνα, δεν ξέρεις ακριβώς ποιο είναι το επίπεδο. Πολλοί προπονητές μπορούν να πάνε να δουλέψουν στην Κύπρο και να νομίζουν ότι είναι μια κατάσταση εύκολη. Μπορώ να σας πω ότι και εγώ με αυτόν τον τρόπο πήγα και με αυτό το μυαλό πήγα στην αρχή. Γι' αυτό και δυσκολεύτηκα πάρα πολύ και μόλις στις πρώτες δύο εβδομάδες κατάλαβα ότι τα πράγματα είναι εντελώς διαφορετικά και ότι αν δεν δουλέψεις σκληρά, και να σας πω ότι έβλεπα τεράστιες δυσκολίες ό,τι αφορά και την ομάδα μου, αλλά και παρότι το επίπεδο έχει πέσει και εκεί όπως έπεσε τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, υπάρχουν 5-6 ομάδες που ήταν πολύ δυνατές. Και μαζί με τα play-off έχεις πολλά παιχνίδια δυνατά. Νομίζω ότι ο Αποέλ είναι και αυτό που έχει δημιουργήσει από το παρελθόν, από τα ευρωπαϊκά παιχνίδια, και δεν είναι τυχαίο που η ομάδα πλέον θα βρίσκεται στους ισχυρούς στον δρόμο πρωταθλητών και στις δύο φάσεις. Ναι. Έχει 37.000 βαθμούς. Ναι. Και ήταν πολύ σημαντικό για εμάς να καταφέρουμε να κατακτήσουμε αυτό το πρωτάθλημα για να έχουμε ελπίδες να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε και πάλι το όμιλο του Champions League ή στη χειρότερη περίπτωση στους ομίλους του Europa League. Και με αυτόν τον δρόμο τώρα που θα ακολουθήσουμε και θέλοντας να κάνουμε και την ομάδα μας πιο ανταγωνιστική τώρα στην περίοδο των μεταγραφών, ναι, θα κυνηγήσουμε αυτό το όνειρο του Champions League. Η ομάδα το έχει πετύχει δύο φορές και θα προσπαθήσουμε να το καταφέρουμε και τρίτη φορά. Είναι μια πρόκληση και για σένα Γιώργο, γιατί με τη Λάρισα πήρες κύπελο στην Ελλάδα και πήγες, πέρασες στους ομίλους τότε, Europa League ήταν, στους ομίλους... Ναι, της Ευρωπαϊκής Διοργάνωσης. Τώρα έχεις την ευκαιρία, αν μείνεις, θα μας πεις εσύ αν θα μείνεις στον ΑΠΟΕΛ, να διεκδικήσεις και μια πρόκριση στους ομίλους Champions League. Και εσύ δεν έχεις αγωνιστεί ως. Όχι αγωνιστεί, δεν έχεις πάρει μέρος ως προπονητής Champions League. Ναι. Δεν είναι και μια πρόκληση και για σένα αυτό? Νομίζω είναι πρόκληση για οποιοδήποτε προπονητή. Και το έχω δηλώσει και στην Κύπρο αυτό, ότι για μένα το μεγαλύτερο κίνητρο και που επέλεξα τον Οκτώβριο το ΑΠΟΕΛ και που τώρα έχουμε συμφωνήσει και έχουμε δώσει τα χέρια με την ομάδα για την επόμενη χρονιά. Α, έχετε συμφωνήσει? Ναι, έχουμε συμφωνήσει, απλώς έχουν μείνει τα τυπικά για να υπογράψω το συμβόλαιό μου. Είναι η πρόκληση ευρωπαϊκή. Γιατί σαν άνθρωπος και σαν προπονητής σίγουρα θέλω να κατακτώ και το πρωτάθλημα στην Κύπρο ή και το κύπελλο όπως θα καταφέραμε την χρονιά, αλλά είναι σημαντικότερο για εμένα τα ευρωπαϊκά παιχνίδια, η ευρωπαϊκή πρόκληση. Και δεν σου δίνεται εύκολα η δυνατότητα, γιατί σκεφτείτε ότι για την Ελλάδα μόνο ο Ολυμπιακός που είναι ο πρωταθλητής μπορεί να είναι απευθείας στους ομίλους, και είτε ο Παναθηναϊκός κάποιες φορές, είτε ο ΠΑΟΚ, είτε η ΑΕΚ, μέσω των δύο φάσεων που είναι πολύ δύσκολα κάποιοι αντίπαλοι. Να μπορέσει να μπει στους ομίλους του Champions League. Δεν είναι εύκολο και δεν σου δίνεται και πολλές φορές αυτή η δυνατότητα για να το πετύχεις. Εγώ ήθελα να ρωτήσω στην προοπτική να περάσεις ομίλους και να βρεθείς στην Ελλάδα έτσι, ως αντίπαλος του Ολυμπιακού ή ακόμα και του Παναθηναϊκού. Έτσι, αυτό σε εξητάρει περισσότερο? Κοιτάξτε, ας πω προχθές κάναμε πλάκα λίγο και λέγαμε ότι αν καταφέρουμε να περάσουμε στους ομίλους, εγώ θα ήθελα στον όμιλο τη Γιουβέντους και τον Παναθηναϊκό. Σοβαρά. Καλό, ναι. Εντάξει. Νομίζω ότι με τον Παναθηναϊκό θα είχαμε περισσότερες πιθανότητες
να τύχουμε αντίπαλοι. Γιατί αν εμείς ήμασταν στη δεύτερη θέση, θα ήμασταν στον γκρουπ των δυνατών και ένας από τους πιθανούς αντιπάλους μας θα ήταν μέσα στις πέντε ομάδες και ο Παναθηναϊκός. Ναι. Τώρα που κατακτήσαμε το πρωτάθλημα, μακάρι να περάσει ο Παναθηναϊκός στους ομίλους, αλλά θεωρώ ότι έχει πολύ δύσκολο έργο και στην πρώτη φάση αλλά και στη δεύτερη φάση που έχει να αντιμετωπίσει μεγαθύρια. Μάλιστα. Αλλά εντάξει, το βλέπω σαν ωραίο γεγονός, αν θα τύχαινε κάτι τέτοιο. Ναι, δεν σ' αγχώνει. Ο Δόνης μένει στο ΑΠΟΕΛ. Ο Ντεβισέντη που ήταν μεταγραφή δική σου το Γενάρη και νομίζω σας βοήθησε πάρα πολύ. Θα μείνει γιατί είναι δανεικός από τον Ολυμπιακό, έτσι. Και πήγε αρκετά καλά, νομίζω, θεωρώ. Τουλάχιστον, αν λένε αλήθεια τα γκολ που έβαλε. Έχουμε μια καλή επικοινωνία με τον Ολυμπιακό. Θεωρώ ότι σε αυτή τη σχέση με τον Ολυμπιακό βοήθησε αυτό που έγινε με τον Μήτρογλου στον Όταν ήσουν προπονητός στον Ατρόμητο, ναι. Ναι, και με αυτόν τον τρόπο ότι ο Ολυμπιακός κάποιους παίχτες που θέλει να δώσει παιχνίδια και που τους αξιολογώ εγώ ότι μπορούν να μας δώσουν και μας πράγματα στην ομάδα μας, με εμπιστεύεται και γενικώς εμπιστεύεται και την ομάδα μου. Και αυτό έχει ωφέλεια να είμαστε σε καλό δρόμο. Δηλαδή θεωρώ ότι και για τον Ντεβισέντη θα κάνει καλό σε μια διαδικασία ευρωπαϊκών παιχνιδιών. Είναι ένα παιδί το οποίο έχει δουλέψει πάρα πολύ σκληρά, μας έχει βοηθήσει αρκετά γιατί 16-17 συμμετοχές πέτυχε 12 τέρματα και σημαντικά τέρματα. Και πιστεύω ότι και για την εξέλιξή του αυτή τη στιγμή θα ήταν το καλύτερο να μείνει στην ομάδα μας. Από αυτά που λες, να υποθέσω ότι μπορεί και κάποιος άλλος παίκτης δανεικός από τον Ολυμπιακό να έρθει να παίξει στον ΠΟΕΛ. Ενδεχομένως. Εντάξει, εγώ κοιτάω γενικώς κάποιες περιπτώσεις από την Ελλάδα, είτε είναι από τον Ολυμπιακό, είτε είναι από κάποιες άλλες ομάδες. Αυτό που εμείς έχουμε τώρα μια ιδιαιτερότητα σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά, που μας δημιουργεί προβλήματα. Άλλαξε λίγο ο νόμος στο Κυπριακό Πρωτάθλημα, όπου πρέπει οι ξένοι να μειωθούν από τους 17 κοινοτικοί και ξένοι στους 15. Ναι. Και όπως καταλαβαίνετε, για να κάνουμε κάποιες μεταγραφές και θα πρέπει να φύγουν κάποιοι που είναι ήδη στο ρόστερ της ομάδας για να βρούμε θέσεις για κάποιους ξένους. Γιατί οι Έλληνες μετράνε ως ξένοι. Ναι. Συν ότι πρέπει να έχουμε και 10 Κύπριους πάνω από 21 ετών, που οι 5 πρέπει να είναι από την Ακαδημία μας. Και όλο αυτό δημιουργεί λίγο με ένα πρόβλημα στη διαμόρφωση του ρόστερ. Και πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί στις επιλογές μας, γιατί οι επιλογές θα είναι μικρές, λίγες σε αριθμό. Και θέλουμε να γίνουμε καλύτερη ομάδα, γιατί η αλήθεια είναι ότι με την ομάδα που έχουμε αυτή τη στιγμή δεν είναι εύκολα τα πράγματα για να διεκδικήσουμε τους στόχους που βάζουμε. Να σε ρωτήσω κάτι, μπορεί να σε φέρω σε λίγο δύσκολη θέση. Θέλω την νόμη σου, γιατί έχεις περάσει την ομάδα, για την επιλογή του κυρίου Αναστασιάδη στον ΠΑΟΚ. Τον ξέρεις κιόλας τον Άγγελο Αναστασιάδη. Εντάξει, δεν μπορώ να πω για έναν άνθρωπο το οποίο τον ξέρω από το ελληνικό ποδόσφαιρο. Όταν δεν έχω ζήσει έναν προπονητή ή δεν έχω δουλέψει μαζί του, δεν μπορώ απλώς να τον κρίνω από μακριά. Δηλαδή θεωρώ ότι η δουλειά του προπονητή είναι τόσο πολύπλοκη και η καθημερινότητα παίζει τεράστιο ρόλο για να έχεις άποψη ή για να αξιολογήσεις έναν προπονητή. Από εκεί πέρα μπορώ να θυμηθώ και την παρουσία του παλιά στον ΠΑΟ και στον Παναθηναϊκό, που κατά την άποψή μου ήταν επιτυχημένες. Ναι. Αλλά δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη για έναν άνθρωπο που δεν τον έχω ζήσει ως προπονητής και δεν έχω δουλέψει μαζί του ως παίκτη. Όχι, η ερώτηση ήταν περισσότερο είχε να κάνει με το γεγονός ότι ήταν ο Δόνης στον ΠΑΟΚ. Πήγε ένα μεγάλο όνομα ο κύριος Στέφενς. Τώρα πάει ο Αναστασιάδης, που όλοι το ξέρουν. Είναι θέμα προπονητή τελικά στον ΠΑΟΚ, είναι γενικότερα της δομής της ομάδας και με το περίεργο αυτό καθεστώς στη συνεργασία ενός άνθρωπου που βάζει χρήματα, αλλά είναι από μακριά και υπάρχουν και πολλοί μέσα στην ομάδα και αυτό, γιατί εσύ το έζησε αυτό και το ένιωσε και στο πετσί σου αυτό το πράγμα, έτσι. Κοιτάξτε, εγώ την έχω πει τη γνώμη μου και στο παρελθόν. Επειδή από την προσωπική εμπειρία και δεν έχει να κάνει αυτό με τα πρόσωπα ή με τους προπονητές που αλλάζουν, νομίζω ότι ειδικά στην Θεσσαλονίκη πρέπει κάθε ομάδα να φτιάξει το περιβάλλον της. Και από εκεί και πέρα να εμπιστεύεται ο ιδιοκτήτης τους ανθρώπους που έχει δίπλα του. Θεωρώ ότι στον ΠΑΟΚ υπήρχε ένας άνθρωπος που είχε πολύ καλές ιδέες γύρω από το ποδόσφαιρο, που αποχώρησε όπως ήταν ο Στυφιακόφ. Πραγματοποίησε κάποια πράγματα ώστε να μπορεί η ομάδα να κινείται σε ένα υψηλό επαγγελματικό επίπεδο. Αλλά από εκεί και πέρα, όλοι όσοι λειτουργούσαν μέσα στην ομάδα δεν μπορούσαν να πραγματοποιήσουν τον προγραμματισμό που θα θέλανε, που είχαν αποφασίσει οι ίδιοι και όλοι οι υπεύθυνοι γύρω από την ομάδα μαζί με τον προπονητή, γιατί τα πάντα σκάλωναν στον ιδιοκτήτη. Μάλιστα.
Μια τελευταία ερώτηση έχει να κάνει με την εθνική μας. Έρχεται το Μουντιάλ, δεν ξέρω αν είδες, γιατί θα είχατε και κανένα πάρτι το Σάββατο το βράδυ. Τα επινίκια. Δεν το είδα το παιχνίδι, όχι, δεν το είδα. Δεν έχασε και τίποτα, να σου πω την αλήθεια. Ούτε. Το η γνωστή εθνική, εντάξει, επιμέρους κάποια πράγματα σίγουρα θα μπορούσε να δει ή θα διάβασε ότι έγιναν. Η εκτίμησή σου, γιατί είναι γνωστό λίγο πολύ πώς παίζει η εθνική ομάδα και η ομάδα του Σάντος. Ποια είναι η εκτίμησή σου για το Μουντιάλ που ξεκινάει σε λίγες ημέρες? Να συμπληρώσω στην ερώτηση εγώ. Αν θεωρεί ο Γιώργος Δονής ότι θα μπορούσε η εθνική ομάδα να παίξει διαφορετικά από αυτό που παίζει. Όχι με τον Σάντος, με τον οποιοδήποτε προπονητή. Δηλαδή αν έχει το υλικό για να παίξει διαφορετικά, ώστε να είναι αποτελεσματικό. Ωραία ερώτηση, κύριε αποτελεσματικό Λάβε. Το αποτέλεσμα αυτό που θέλει να πάρει ως αποτέλεσμα. Κοιτάξτε, νομίζω ότι πρέπει να αντιλαμβανόμαστε κι εμείς οι ίδιοι ότι ο κάθε προπονητής έχει τη φιλοσοφία του. Και ιδιαίτερα στις εθνικές ομάδες, που εμείς είμαστε και μια εθνική ομάδα που σίγουρα τα τελευταία χρόνια έχουμε καταφέρει σπουδαία πράγματα, αυτό που ήταν κυρίαρχο ήταν να μπορούμε να πηγαίνουμε στις μεγάλες διοργανώσεις. Κάτι το οποίο τώρα αρχίζουμε και το θεωρούμε πλέον φυσιολογικό. Και δεδομένο. Θεωρώ λοιπόν ότι από τη στιγμή που αρχίζουμε και θεωρούμε δεδομένο ή φυσιολογικό να πηγαίνουμε στις διοργανώσεις, πρέπει να αρχίζουμε να βάζουμε και στο βάθος του μυαλού μας να πάμε και σε μια διοργάνωση όπου να σκεφτούμε να παίξουμε και λίγο διαφορετικά. Αυτό θεωρώ ότι δεν θα ήταν κακό σαν στο βάθος του μυαλού μας να το πετύχουμε κάποια στιγμή. Έχουμε τους παίκτες, Γιώργο. Αυτό λέω, μπορούμε με βάση το υλικό που υπάρχει στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Κοιτάξτε, εγώ νομίζω ναι, μπορούμε. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε. Πέρα θεωρώ επίσης ότι είναι και λαθασμένο, επειδή ξέρουμε ότι η εθνική μας, με τον κύριο Σάντος αυτή τη στιγμή, ότι ακολουθεί μια συγκεκριμένη ποδοσφαιρική λογική, μόλις τελειώνει ένα παιχνίδι, να μπαίνουμε κατευθείαν στη διαδικασία ότι δεν κάναμε αυτό, δεν κάναμε εκείνο, αφού ξέρουμε τι περιμένουμε. Ναι. Άρα λοιπόν το να περιμένουμε κάτι άλλο που δεν θα γίνει, γιατί υπάρχει μια λογική συγκεκριμένη, νομίζω ότι επίσης είναι λαθασμένο αυτό που κάνουμε. Γιώργο, αυτό που όμως σου είπε ο Άρης και έχει δίκιο, γίνεται ένας πανικός μετά από κάθε μάτς εθνικής. Οι μισοί λένε δεν αντέχεται αυτό το πράγμα. Και όντως με την Πορτογαλία τώρα λες και έχεις κάψει μια ώρα. Αυτό που είδες, λες και νιώθεις κουρασμένος, λες και έχεις κάψει μια ώρα. Υπάρχουν και άλλοι που λένε, αν θέλετε, εμάς μας έχει φέρει τόσες επιτυχίες, είναι αποτελεσματική. Αυτή είναι η εθνική. Όποιος αρέσει, όποιος δεν αρέσει, μην τη βλέπετε. Πρέπει να βρούμε, νομίζω, κάποια. Το μέτρο έτσι δεν είναι. Συμφωνώ σε αυτό το πράγμα. Το αποτέλεσμα, ναι, μεν παίζει κυρίαρχο ρόλο, αλλά θεωρώ, γι' αυτό είπα πριν, θεωρώ ότι πρέπει να αρχίσουμε σιγά σιγά να προσπαθήσουμε να δούμε μια εθνική λίγο πιο δημιουργική, λίγο που να την ευχαριστηθούμε λίγο και τα μάτια. Πιο ελκυστική, να παίζει πιο ελκυστικό ποδόσφαιρο. Ναι. Εγώ, η δικιά μου άποψη είναι αυτό. Θεωρώ ότι επειδή έχουμε παίχτες οι οποίοι έχουν παραστάσεις πλέον από πολλά σημαντικά ευρωπαϊκά παιχνίδια σε σημαντικά ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Μπορούν σε βάθος χρόνου, γιατί αυτό το πράγμα δεν είναι ότι πατάς ένα κουμπί και το κάνεις σήμερα. Θέλει δουλειά και θέλει και μια προεργασία. Δηλαδή πιστεύω ότι η επόμενη επιλογή, ο επόμενος προπονητής που θα έρθει, ο Ρανιέρι για παράδειγμα, όποιος και αν είναι, αν μπει σε μια άλλη, πιστεύω ότι θέλει χρόνο, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Έχουμε το υλικό. Γιώργο, να σε ευχαριστήσω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Απολαύσαμε και πάλι συγχαρητήρια. Απολαύσαμε για ακόμα μια φορά τη συζήτηση μαζί σου. Ελλάδα ή Κύπρο είσαι? Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στη Θεσσαλονίκη και έχω έρθει να δω λίγο τους γονείς μου και τις επόμενες μέρες θα κατέβω στην Αθήνα. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Καλημέρα.